τρόπο, το πώς λειτουργούν οι άνθρωποι, τον τρόπο με τον οποίο δέχονται το ξένο, αυτό που αφήνουν να καταλάβει ο ξένος, αυτό που θα πάρει φεύγοντας, όλα αυτά τα στοιχεία. Ταυτόχρονα ένα κοινό στοιχείο επίσης, το οποίο είναι αυτό της παλιάς αριστοκρατίας, η οποία έχει αφήσει σημάδια, στα οποία ίσως δεν ξέρω αν θα συνεχίζουμε σαν στοιχεία της καινούργιας κουλτούρας, να ενημέρουμε με τα προηγούμενα. Γεια σου. Λοιπόν, εγώ ξεκινάω με το γεγονός ότι λέω, όποιος καλλιτέχνης υποστηρίζει ότι η δουλειά που κάνει δεν είναι το βιογραφική, είναι ψεύτης. Δεν ξέρω αυτό αν το δέχεστε ή όχι. Με την έννοια ότι και αυτό αν θέλετε διδάσκετε στους φοιτητές μου κατά κάποιο τρόπο, ο καλλιτέχνης λειτουργεί σαν σφουγγάρι. Είναι ένα φίλτρο, μαζεύει πράγματα. Κάποια στιγμή η διαφορά που έχει με τους υπόλοιπους ανθρώπους είναι ότι. Καμία διαφορά, έτσι. Ενώ σαν ανάγκη εξωτερήκευσης, είναι ότι αυτό το οποίο έχει αισθανθεί θέλει να το κοινωνήσει και στους άλλους. Με την έννοια ότι να το κοινωνήσει, να το μεταφέρει, με αυτή την έννοια. Η διαφορά ανάμεσα στην κοινωνία και στη μεταφορά είναι ότι η μεταφορά είναι πληροφόρηση, ενώ η κοινωνία είναι ότι ζεις κάτι συμμετοχής έχει αυτό το κομμάτι. Παίρνοντας αυτό ως βάση, από τη στιγμή που έχεις πάρει εικόνες και πρέπει να τις φιλτράρεις και να τις μοιραστείς με άλλους ανθρώπους, έχεις να τους πεις κάτι. Όπως λέει και ο Κάφκα σε ένα κομμάτι με τη Ζωζεφίνα την τραγουδίστρια, αν το βρείτε αυτό το βιβλίο, διαβάστε το, λέει σε κάποια στιγμή ότι δεν είναι τυχαίο και δεν θα ήταν καθόλου ανεπίσημο εάν ένας καριοθράφστης καλεί τον κόσμο για να τους δείξει ένα θέμα. Υπάρχει ένας σοβαρός λόγος. Ή πρέπει να είναι πολύ αριστοτέχνης στο σπάσιμο των καρυδιών ή θα θέλει κάτι άλλο να μας πει. Το σπάσιμο των καρυδιών καταλαβαίνουμε ότι θέλουμε να βγάλουμε αυτό που λέγεται μαγιά, αυτό που είναι το όμορφο, το ωραίο που είναι μέσα που περικλεί στον καρπό και εκεί είναι όλο το κομμάτι. Στη τέχνη βέβαια πρέπει να πούμε ότι υπάρχουν οι καλλιτέχνες αυτοί οι οποίοι κάνουν το κομμάτι της τέχνης όπου είναι η τέχνη για την τέχνη και λέμε ότι δεν τους ενδιαφέρει για το πώς και αν θα τη μοιραστούν με κάποιους άλλους. Υπάρχουν αυτοί οι οποίοι η ανάγκη τους είναι το κομμάτι της επικοινωνίας. Για μένα η δουλειά τελειώνει στο εργαστήριο. Δηλαδή, πραγματικά, δηλαδή με τώρα εδώ στο χώρο και είμαι απόν, με την έννοια ότι τα αντιμετωπίζω τα έργα σαν να μην είναι δικά μου, είναι τελειωμένα. Δηλαδή έχω πλήρη απόσταση από προτού ακόμα γίνει η συσκευασία τους. Ο ενθουσιασμός που συλλαμβάνει ο καλλιτέχνης είναι τη στιγμή που γίνεται η σύλληψη. Όταν μάλιστα έχει την ευχέρεια και του χρόνου και των αντικειμένων και ταυτόχρονα το να μπορεί αυτό που έχει στο μυαλό του να το υλοποιήσει πολύ γρήγορα πέρα από κόστη, ιστορίες, χρόνους, συνθήκες κτλ. Αυτή είναι η μεγαλύτερη ευτυχία που μπορεί να έχει. Άρα, από τη στιγμή που έχει γίνει το έργο, τελειώνει. Μία δεύτερη αναγέννηση, αν θέλετε, είναι η στιγμή που θα κάνει το στήσιμο. Για μένα είναι σημαντικό με την έννοια ότι το κομμάτι του σκηνογραφικό παίζει ρόλο, είναι μέρος της δουλειάς. Δηλαδή τα έργα δεν μπορούν να στηθούν σκέτα, να πούμε ότι τα απομονώσουμε. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο ο τρόπος με τον οποίο θα στηθούν. Και ανάλογα στον χώρο είναι εντελώς διαφορετικό και το στήσιμο. Τώρα, όσον αφορά τη δουλειά που βλέπετε εδώ, ξεκινάμε και πηγαίνουμε πίσω για κάποια έργα είναι παλιά και κάποια έργα είναι πολύ πρόσφατα. Η όλη δουλειά ξεκινάει με τα Σωσίβια το 2003. Αυτή τη στιγμή εδώ έχετε κάποια κομμάτια από την ολόκληρη τη σειρά. Έχουν γίνει 65 Σωσίβια στο σύνολο. 65 στο σύνολο, πρέπει να είναι γύρω στα 40, νομίζω, δεν θυμάμαι πώς ακριβώς. Η δουλειά που βλέπετε στο βάθος, οι αμαρτοπαγίδες, στο μαύρο το φόντο, είναι της ίδιας περίοδου επίσης. Τι πώς τις ονομάζετε? Αμαρτοπαγίδες. Αμαρτοπαγίδες. Και
Το βίντεο είναι της ίδιας περίοδου από τα πρώτα. Τα αντικείμενα που είναι από την αριστερή πλευρά είναι ανάμεικτα, είναι παλιάς περίοδου και καινούριας. Και τα τελευταία κομμάτια, αν θέλετε, είναι η λαγή στο πάτωμα, οι σανίδες του σερφ, οι βόλτες, κάποια αντικείμενα από την άλλη πλευρά και η κοινωνία που είναι στον παούλο. Από την πρώτη στιγμή ο τίτλος ήταν «Αμαρτία σώζει». Ξεκίνησε έτσι, αντιμετωπίζοντας την αμαρτία πάντοτε ως με τη βασική της έννοια, την αρχαιολογική αν θέλετε, όπου